Πώς είναι άραγε να δουλεύεις σε έναν από τους πιο ελκυστικούς εργοδότες στον φαρμακευτικό κλάδο στην Ελλάδα? Την απάντηση μας δίνουν οι ίδιοι εργαζόμενοι της MSD σε μια σειρά από ανοιχτές συζητήσεις για όλα όσα έχουν αξία και μπορούν να κάνουν τη διαφορά στις ζωές μας. Η MSD είναι μια εταιρεία που έχει έντονη την κουλτούρα της καινοτομίας και αφιερώνει σημαντικούς πόρους στην έρευνα και στην ανάπτυξη νέων φαρμάκων και εμβολίων. Είναι μια εταιρεία που προσφέρει καινοτομία, νέα φάρμακα, νέα εργαλεία για την υγεία των ασθενών. Αντρέα, πώς επέλεξες να εργαστείς σε μια εταιρεία σαν την MSD? Η επιλογή δεν ήταν δύσκολη, γιατί πραγματικά η MSD είναι μια εταιρεία που προσφέρει καινοτομία, νέα φάρμακα, νέα εργαλεία για την υγεία των ασθενών. Εσύ, Ζωή? Η MSD είναι μια εταιρεία που έχει έντονη την κουλτούρα της καινοτομίας και αφιερώνει σημαντικούς πόρους στην έρευνα και στην ανάπτυξη νέων φαρμάκων και εμβολίων. Αναλαμβάνει δράσεις που βελτιώνουν την πρόσβαση ανθρώπων σε φάρμακα και υπηρεσίες υγείας σε όλο τον κόσμο, οπότε ήταν μια εύκολη επιλογή. Θα προσθέσω ότι δίνει δυνατότητες για εξέλιξη και ανάπτυξη στους εργαζομένους της, καθώς και δυνατότητες για αναγνώριση και ανταμοιβή επιδόσεων των εργαζομένων. Για μένα λοιπόν είναι μια πολύ αξιόλογη επιλογή η MSD για όποιον θέλει να κάνει καριέρα στον χώρο της υγείας και της φαρμακευτικής βιομηχανίας. Ζωή, συνδέεται και πώς η καινοτομία με τον φαρμακευτικό κλάδο? Η καινοτομία συνδέεται άμεσα με το φαρμακευτικό κλάδο και είναι ζωτικής σημασίας για τη βελτίωση της υγείας των ανθρώπων. Η έρευνα και η ανάπτυξη νέων φαρμάκων και εμβολίων απαιτούν την καινοτομία και τη συνεχή τεχνολογική πρόοδο. Αντρέα? Θα συμφωνήσω απόλυτα. Η καινοτομία είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με το φαρμακευτικό κλάδο και νομίζω ανέκαθεν έρχεται ο φαρμακευτικός χώρος να καλύψει ακάλυπτες ιατρικές ανάγκες και να φέρει και νέες προσδοκίες, θα έλεγα. Ζωή, ποια είναι η μεγαλύτερη συμβολή των φαρμάκων και των εμβολίων σήμερα? Σήμερα είναι η πρόληψη και η θεραπεία ασθενειών που δημιουργούν προβλήματα υγείας στον παγκόσμιο πληθυσμό. Τα φάρμακα και τα εμβόλια βοηθούν στη βελτίωση της ποιότητας της ζωής των ανθρώπων και στο να μειωθεί το κόστος της υγειονομικής περίθαλψης, κάτι που είναι και αυτό άξιο λόγου. Θα συμφωνήσω σε αυτό, ειδικά με το προσδόκιμο επιβίωσης στην ογκολογία. Είναι κάτι το οποίο απαιτείται από τα νέα φάρμακα και τα εμβόλια. Η πρόληψη ασθενειών και ο γενικός εμβολιασμός πάντα βοηθούν και τις επόμενες γενιές. Αν μου επιτρέπετε να προσθέσω ότι η διαδικασία αυτή της έρευνας και της ανάπτυξης νέων φαρμάκων και εμβολίων είναι συνεχής. Έχει στόχο να προσφέρει ολοένα και πιο αποτελεσματικά και πιο ασφαλή προϊόντα στους ανθρώπους και νέες θεραπείες για ασθένειες που δεν έχουν ακόμα αποτελεσματική θεραπεία. Άρα λοιπόν θα μπορούσαμε να πούμε ότι το innovation είναι κομμάτι του DNA της MSD. Το innovation είναι γενικά ό,τι κάνουμε κάθε μέρα. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Μ' άρεσε πολύ έτσι και η όλη η διαδικασία. Πρωτόγνωρη εμπειρία, πολύ ευχάριστη, φεύγω πολύ ενθουσιασμένη.